Ανάλυση δημοσκοπήσεων για Οκτώβριο 2024. Λίγο πριν τα συνέδρια των ΣΥΡΙΖΑ, Νίκη και Νέας Αριστεράς, η πορεία των κομμάτων, όπως καταγράφεται από τις τελευταίες δημοσκοπήσεις, δείχνει κάποιες σταθερές τάσεις, αλλά και ορισμένες μεταβολές στην πρόθεση ψήφου. Τα ποσοστά δείχνουν ανωδικές και καθοδικές τάσεις για συγκεκριμένα κόμματα, με κάποια να κερδίζουν υποστήριξη σε επιμέρους ομάδες ψηφοφόρων. Ωστόσο, η δυναμική αυτή μπορεί να αλλάξει, καθώς οι πολιτικές συνθήκες και η κοινωνική διάθεση είναι σε έντονη αναταραχή. 6 εταιρείες δημοσίευσαν δημοσκοπήσεις πρόθεσης ψήφου και 4 έκαναν εκτίμηση αποτελέσματος. Η Νέα Δημοκρατία έχει για δεύτερο συνεχόμενο μήνα αύξηση στα ποσοστά πρόθεσης ψήφου 0,85%. Σταθεροποιείται στο ποσοστό των ευρωεκλογών. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει για τέταρτο συνεχόμενο μήνα πτώση στα ποσοστά πρόθεσης ψήφου 0,59%. Το ΠΑΣΟΚ έχει για τέταρτο συνεχόμενο μήνα άνοδο στα ποσοστά πρόθεσης ψήφου 1,29%. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος έχει μικρό διακυμάνσεις 0,10% στα ποσοστά πρόθεσης ψήφου. Σταθεροποιείται στο ποσοστό των ευρωεκλογών. Η Ελληνική Λύση έχει για πρώτο μήνα πτώση 0,62% στα ποσοστά πρόθεσης ψήφου. Σταθεροποιείται στο ποσοστό των ευρωεκλογών. Η Νίκη έχει για πρώτο μήνα πτώση 0,31% στα ποσοστά πρόθεσης ψήφου. Σταθεροποιείται χαμηλότερα από τα ποσοστά των ευρωεκλογών. Η Πλεύση Ελευθερίας έχει μικρό διακυμάνσεις 0,09% στα ποσοστά πρόθεσης ψήφου. Σταθεροποιείται υψηλότερα από τα ποσοστά των ευρωεκλογών. Η Νέα Αριστερά έχει για πρώτο μήνα άνοδο 0,41% στα ποσοστά πρόθεσης ψήφου. Σταθεροποιείται στο ποσοστό των ευρωεκλογών. Κάτω από 3%. Το ΜΕΡΑ25 έχει για πρώτο μήνα άνοδο 0,30% στα ποσοστά πρόθεσης ψήφου. Σταθεροποιείται υψηλότερα από τα ποσοστά των ευρωεκλογών, κάτω από 3%. Η Φωνή Λογικής έχει για τρίτο συνεχόμενο μήνα άνοδο στα ποσοστά πρόθεσης ψήφου 0,39%. Συγκεντρωτικά, η εικόνα στην κεντροαριστερά δείχνει τον ΣΥΡΙΖΑ να χάνει μεγάλο μέρος, με όλα τα υπόλοιπα κόμματα να κερδίζουν, με το ΠΑΣΟΚ να παίρνει το μεγαλύτερο μέρος. Συγκεντρωτικά, η εικόνα στην κεντροδεξιά δείχνει μεγάλη άνοδο της Φωνής Λογικής, άνοδο της Ελληνικής Λύσης, σταθεροποίηση της Νέας Δημοκρατίας και πτώση της Νίκης. Εδώ ολοκληρώνεται η ανάλυση των δημοσκοπήσεων του Οκτωβρίου 2024. Σας ευχαριστούμε!